Κύριε Κόντι, μετά την περσινή φανταστική φοβερή χρονιά και την κατάκτηση του κυπέλλου Ελλάδας Μπέτσον και την έξοδο στην Ευρώπη, έρχεται το Super Cup. Θα μπορούσε να ξεκινήσει έτσι καλύτερα η χρονιά για εσάς? Σίγουρα ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία για όλη την ομάδα, για τους παίχτες μας, για τον κόσμο. Ήταν το πρώτο παιχνίδι της χρονιάς απέναντι σε μια πολύ δύσκολη ομάδα και θεωρώ ότι και βάσει της απόδοσης και βάσει του αποτελέσματος αξίζαμε πραγματικά αυτή την νίκη, αυτό το κύπελο και ελπίζουμε η χρονιά να πάει έτσι καλά όπως ξεκίνησε. Όχι, δεν θα μπορούσε. Αυτή είναι η αλήθεια. Φοβερό ξεκίνημα και είναι μεγάλη επιτυχία για όλο το σύλλογο. Αρχικά ήταν κάτι πολύ μεγάλο αυτό που κάναμε πέρυσι, η κατάκτηση του κυπέλου. Σίγουρα δημιούργησε προσδοκίες και για τη νέα χρονιά. Ήμασταν τυχεροί που ξεκίνησαμε ένα παιχνίδι με την ΑΕΚ που ήταν πάλι ένας τελικός. Ήμασταν διψασμένοι από πέρυσι. Ήταν κάτι που το θέλαμε πολύ και καταφέραμε να το κερδίσουμε. It starts very, very good. It's an exciting year, no, for the club, for the fans, for the players. It gives us a lot of energy now because we have a very tough year. But it's very exciting, no, for everyone because we need to be one. Όχι. Το κύπελλο θεωρώ ότι είναι ιδανικό για έναν ποδοσφαιριστή. Μακάρι να έχουμε τέτοια. Είμαστε πολύ χαρούμενοι έτσι για την κατάκτηση αυτού του τροπαίου. Ακόμα ένα συλλογή μας και συνεχίζουμε έχοντας μπροστά μας ευρωπαϊκές προκλήσεις και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Ο Όφη απέδειξε με τον πιο τρανό τρόπο ότι έχει ανέβει επίπεδο. Θα συνεχιστεί το όνειρο, θα δούμε κάτι παραπάνω από τον Όφη? Έχουμε πάρα πολλές διοργανώσεις μπροστά μας. Έχουμε την Ευρώπη, έχουμε τώρα δύο πολύ σημαντικά παιχνίδια για το Europa League, τα Play-Off. Έχουμε το πρωτάθλημα που θα ξεκινήσει και το κύπελλο. Πραγματικά, εγώ εύχομαι να είναι οι παίκτες μας υγιείς και να έχουμε μια πολύ καλή χρονιά και να βλέπουμε παιχνίδι, να δούμε πόσο ψηλά μπορούμε να φτάσουμε. Πάντα δίνουμε το καλύτερο μας σε αυτό. Τώρα το αν θα έρθει ή όχι δεν το ξέρουμε, αλλά εμείς θα παλέψουμε για το καλύτερο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σίγουρα κοιτάμε τώρα, έχουμε και την Ευρώπη, έχουμε το πρωτάθλημα, έχουμε το κύπελλο, είναι πολλά παιχνίδια. Πρέπει να είμαστε ισορροπημένοι, να υγιείς πάνω απ' όλα, όλη η ομάδα και να πετύχουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε σε όλες τις οργανώσεις. Αυτό πιστεύω κι εγώ. Έχει μεγαλώσει η Όφη, το έχει δείξει και τα τελευταία 2 χρόνια το πώς έχει καταφέρει να πάει σε 4 τελικούς. Θεωρώ ότι μόνο πάνω έχει, πρέπει να έχει απαιτήσεις, απλά πρέπει να μείνουμε ταπεινοί και να το πηγαίνουμε παιχνίδι με παιχνίδι. Κάθε μέρα βάζουμε νέους στόχους, είμαστε πολύ αισιόδοξοι με τους εαυτούς μας και προχωράμε. Θέλω να στείλεις ένα μήνυμα στον Όφη πρώτα και μετά στον κόσμο του Όφη που πραγματικά εξαντλεί όλα τα εισιτήρια στο γήπεδο κάθε φορά και είναι ο 12ος παίκτης. Ναι, εντάξει, στον Όφη, τι να πω, μου έδωσε την ευκαιρία να γίνω και εγώ κυπελούχος Ελλάδος. Είμαι ευγνώμων που είμαι εδώ πέρα σε αυτήν την ομάδα, είναι ένα πολύ υγιές σωματείο. Έχουμε πολύ καλό γκρουπ με τα παιδιά όλοι. Να είμαστε υγιείς πάνω απ' όλα, να βγάλουμε τη χρονιά όλοι μαζί. Και στον κόσμο, εντάξει, έχουν κάνει μεγάλη προσπάθεια.